Y Club TV, φοιτητική βραδιά, επεισόδιο 6, το τελευταίο επεισόδιο πριν το Πάσχα. Είμαστε στο Y Club ακόμα μια βραδιά. Θα γίνει χαμός όπως κάθε Τετάρτη, φοιτητική βραδιά. Επεισόδιο 6, στην παρουσίαση ο Κώστης Γαρίδης, πίσω από την κάμερα Αντιράνη Χρυσοφίλη και ο Μάν Στεφανόπουλος στο μοντάζ της εκπομπής μας. Μια πάρα πολύ ωραία χιουμοριστική εκπομπή. Βλέπουμε μέσα πώς περνάει ο κόσμος κτλ. Και ως πρώτο εδώ πέρα μαζί μας συνέντευξη έχουμε το Θόρ. Θόρ, έλα εδώ. Πες δύο λόγια. Σοβαρά. Από πού? Κάτσε κάτω λίγο. Μπράβο. Έχεις τίποτα κανένα τέρι αυτή την περίοδο? Έχουμε τίποτα? Χάρηκα πολύ φίλε. Χάρηκα πολύ. Να είσαι καλά. Θα τα πούμε. Καλό βράδυ. Έχουμε δίπλα μας εδώ πέρα έναν φουσκωτό, ο οποίος είναι στο face controlling του μαγαζιού. Κοτσίδης Βασίλης λέγεται. Έχει... Μην κοκκινίζεις, όχι. Ο κόκκινος είναι πίσω από την κάμερα. Μην κοκκινίσεις κι εσύ. Και πες μας λίγο εδώ πέρα, Πάσχα και τα λοιπά, τι θα γίνει? Είναι δυνατές νύχτες, πολύ δυνατά μουχαμπέτια. Why? Δεν έχω να πω κάτι άλλο. Αρνείς να φας κατσίκι τέτοια? Αν θες τη διατροφική μου... Γενικά η διατροφική αλυσίδα θα είναι καλή αυτή την περίοδο? Εννοείται. Το ρίχνουμε έξω κάθε Πάσχα. Χριστούγεννα και Πάσχα είναι μέρες αργιών. Δεν δουλεύουμε ούτε εμείς φούσκοδοι. Και μετά μέχρι το καλοκαίρι πρίξιμο και τέτοια. Πρίξιμο, ναι. Μπορεί να εκφέρει γνώμη και ο φίλος μας από εκεί. Ο κόκκινος δεν θέλει να δώσει συνέντευξη. Την αγάπη μας και τα φιλιά μας. Γεια σου Γιάννη. Θα τα πούμε φίλε. Καλό βράδυ. Έχω μαζί μου την Ελένη. Ελένη, θέλω καταρχήν να σου πω, η Ελένη να ξέρετε, δουλεύει πλέον σε εμάς. Είναι το καινούργιο απόκτημα και στολίδι του μαγαζιού. Θέλω να σου πω καλώς ήρθες στην ομάδα μας. Είναι η κοπέλα της υποδοχής, η καινούργια κοπέλα της υποδοχής. Αυτό το όμορφο χαμόγελο θα υποδέχεται καθημερινά τον κόσμο μας. Πες δυο λόγια Ελένη. Καλώς σας βρήκα λοιπόν. Χαίρομαι που είμαι στην ομάδα. Αυτό. Πιστεύω ότι μετά από πολλά χρόνια επιτεύχεται ένα πολύ μεγάλο θέμα στη συνεργασία μας. Χάρηκα πάρα πολύ γιατί είσαι πολύ καλή μας φίλη, σε ξέρουμε χρόνια. Και εγώ χάρηκα. Πάντα τα λες τόσο πολύ και γλυκομίλητα. Τόσο πολύ. Πάσχα. Πάσχα, Χαλκίδα. Πού θα περάσεις? Ορίστε. Πού θα περάσεις Πάσχα? Χαλκίδα, κλασικά. Κατσικάκι θα πάμε? Όχι. Κρατήσουμε πίσω. Ναι, γιατί τώρα χτίζουμε κορμί, σε παρακαλώ. Εννοείται. Έρχεται καλοκαίρι. Και αερόβια και τέτοια. Εννοείται. Καλά να περάσει και εδώ σε φυλάκια στη Δώρα. Έχουμε μαζί μας ένα φίλο από τα παλιά. Έναν άνθρωπο ο οποίος τον γνωρίσαμε γιατί πίνει ένα ποτό περίεργο στα μπούκα μαύρη. Δεν είχαμε εμείς στο μαγαζί και φέραμε μόνο για αυτό, να ξέρετε, και μόνο αυτός πίνει στο Πανελλήνιο. Τι λέει, πώς πάμε? Όλα καλά, όλα ωραία. Ο φίλος ο Δημήτρης για ποιο λόγο έφυγε από το πλάνο? Κρύβεται πάντα. Είναι κλασσομπανιέρα κλασική. Όχι, άλλο παπαράτσι λέει. Είναι παιδί της δημοσιότητας. Όχι. Πάσχα τι λέει, θα φύγουμε Θεσσαλονίκη, κατσικάκια και τέτοια? Θα δείξει. Μπορεί και να κατέβουμε πιο κάτω. Εύχομαι να περάσει όμορφα, καλό Πάσχα να έχουμε και να ραντεβού μετά το Πάσχα στα γνωστά μέρη, Y Club και τα λοιπά. Εννοείται αυτό, πάντα. Έχουμε το Χάρη. Γεια σου ρε Χάρη. Την Αλεξάνδρα δεν τη δίνω καν σημασία γιατί μίλησε στο προηγούμενο επεισόδιο. Οπότε τη γυρνάμε πλάτη. Την κρύβουμε. Χάρη, τι γίνεται εδώ πέρα τώρα? Και τι έχουμε, πες μας λίγο. Ησυχία, εντάξει και ασφάλεια. Και περνάμε μια χαρά. Περνάς μια χαρά, η Αλεξάνδρα γύρισε πλάτη, η Ιωάννα πήγε για χρέη νοσοκόμας πάνω στην ταλέτα. Κάτι έγινε, δεν πολύ κατάλαβα. Και εσύ εδώ πέρα κάθεσαι και πίνεις σφινάκια μόνος σου, γιατί έτσι? Φίλε, είναι καρμικό κάθε φορά που έρχεσαι να με βρεις, καταλήγω μόνος μου. Έτσι φταίς μάλλον. Ή απλά κανείς δεν με συμπαθεί. Έχω μάθει επίσης ότι έχεις φοβερό ταλέντο στην κάμερα. Γράφεις πολύ ωραία στο φακό και βγάζεις πολύ ωραίες φωτογραφίες. Η μύτη μου φταίει. Εντάξει, εγώ δεν ήθελα να πω κάτι τέτοιο. Ξέρεις τι λένε για αυτούς που έχουν μεγάλη μύτη? Και ισχύει, φίλε. Ρώτα. Έχουν και μεγάλα ρουθούνια. Ναι, δεν βλέπεις. Λοιπόν, Πάσχα και τα λοιπά, τι θα κάνεις? Προς το παρόν θα πάω σπίτι γιατί έχω καιρό Θεσσαλονίκη. Λίγο στο χωριό να πάρουμε κάνα φράγκο. Ελπίζω να μην το δει αυτό η μάνα μου. Αλλά ναι, αγαπάω τη γυαλιά. Εάν αρχίσει και η μάνα σου να βλέπει YouTube και να βλέπει το κανάλι μας, εντάξει, είμαστε σε πολύ καλό δρόμο, να ξέρεις. Φίλε, Facebook έχει και μπαίνει όλη μέρα. Όλη μέρα είναι online.
Θα φροντίσω τότε να κάνω post πάνω στον τοίχο και να την κάνω tag, να ξέρεις. Κάτι, Ελισάβετ Μουρατίδου. Εύχομαι να περάσει πάρα πολύ όμορφα και καλό Πάσχα. Ευχαριστώ επίσης. Λοιπόν, Y Club TV και μαζί μας η Λιάννα που θα την πούμε χρόνια πολλά. Μαζί και με Παναγιώτη Καφαλίδη, χρόνια πολλά. Ευχόμαστε ό,τι καλύτερο, γερή και δυνατή να είσαι. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Και πάντοτε να έχεις πλάι στο άτομο που αγαπάς και σε αγαπούν, που είναι πολύ βασικό. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είπα άτομο, όχι άτομο. Εντάξει. Δεν είδα αυτό. Τι άλλο να πω. Πες τώρα, εγώ είπα τα δικά μου, πες και εσύ τα δικά μου. Τι άλλο να πω κι εγώ, δεν ξέρω. Πώς περνάς σήμερα από το μεσημέρι με ανθρώπους έτσι γύρω σου, παρέα και τέτοια. Περνάω πάρα πολύ ωραία, είμαι πάρα πολύ καλά. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καβαλίδη, τι έχουμε. Τι έχουμε. Τι να έχουμε, όλα καλά φίλε, όλα καλά. Και Μιχάλης Υπόγλου, ο οποίος πλέον εργάζεται στο Y Club, ο bartender, ξεκίνησε τη Δευτέρα να εργάζεται καθημερινά. Καλοκαίρι μαζί μας. Σπιτάκι, το Σινάτρα. Σπιτάκι Σινάτρα, είναι πολύ καλός φίλος, επαγγελματίας του είδους. Θα κάνουμε ωραία κοκτέιλ, δροσιστικά, θα περάσουμε ωραία το καλοκαίρι. Εύχομαι τα καλύτερα. Θέλω να μου λύσει μια απορία. Επειδή είσαι και σε περίοδο λίγο του μπανιάσματος, εσύ και οι υπόλοιποι. Το Πάσχα, κατσικάκι, αρνάκι θα φάμε. Εννοείται. Και μετά. Και μετά ό,τι γίνει. Ό,τι γίνει έγινε. Πάλι μέτρον άριστον. Καλό Πάσχα να έχουμε και να περάσουμε πάρα πολύ όμορφα. Καλό Πάσχα, καλό καλοκαίρι, όλα πάνε καλά. Να και ο άλλος ο Μπουσκωτός, ο Τέο, ο οποίος τώρα δουλεύει, είναι... Φλερτάρει. Το πόστο μου έχω φύγει. Φλερτάρει με την απόλυση ο Τέο. Πάρα πολύ ωραία. Θέλω και αποζημίωση όμως. Αποζημίωση. Εννοείται αποζημίωση ότι θα πάρεις. Εννοείται αυτό και την αγάπη μας. Να είσαι 8 η ώρα το πρωί στην τράπεζα πίστεως. Να ξέρεις, είναι πολύ καλή τράπεζα αυτή. Να χαρώ. Ελπίζω να περάσει όμορφα και να δουλέψει λίγο τώρα όμως για να πάρουμε κανένα ευρώ. Να πάω. Η Ειρήνη τι λέει, η Μαρία και ο Ιωαννίδη. Η Μαρία πάρα πολύ καλή, πάρα πολύ καλή. Άριστη όπως λέει ο Κούλης. Τι μπάσταρδος. Λίγο είμαι. Λοιπόν, θα συνεχίσω. Να ξέρεις ότι τώρα μας κοιτάει όλο το μαγαζί. Αλλά εμείς τα αρχίδια μας έμασαμε Y Club DJ Chris F κάθε Τετάρτη. Πες μας τι γίνεται. Y Club, φοιτητική βραδιά και είμαστε έτοιμοι να κάνουμε χαμό. Έτσι δεν είναι. Εννοείται, πιο μετά θα τραβήξουμε και το παιχνίδι της Τετάρτης. Και πιο μετά φυσικά, Theo X on the decks. Θα γίνει χαμός DJ Chris F. Και εδώ βλέπουμε το Σπάρια το Θοδωρή. Το φίλο μας το Σπάρια, ο οποίος αράζει εδώ μόνος. Πλέον πίνει σόδα. Έχουμε εξευτελεστεί. Πες μας λίγο, το Πάσχα, άντε μεγάλη εβδομάδα κάνεις νηστεία. Τον υπόλοιπο καιρό τι θα κάνεις? Αρνάκια, κατσικάκια, παϊδάκια, κοροτσάκια, τι θα κάνουμε? Όσα υπάρχουν από αυτά που είπες. Θα γίνει πανικός, στη συνέχεια την επόμενη εβδομάδα θα γίνει και πανικός. μετά την Δευτέρα του Πάσχα, εννοείται, πάλι διατροφή, πάλι... Η συνέχεια του προγράμματος, ώστε να φτάσουμε στο στόχο. Το θέμα είναι ότι θα τα γαμίσουμε τη μάνα 2 μήνες προσπάθειας, θα γαμάσει τη μάνα σε 2 μέρες. Και μία. Πολύ εύκολα. Εύχομαι να έχεις καλό Πάσχα, να περάσεις πολύ όμορφα και με αγάπη, υγεία και τα πάντα όλα να τα έχεις εσύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εσύ μόνο, κανένας άλλος. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Σε απευθείας σύνδεση και απευθείας μετάδοση εισαγωγή DJ Chris F Y Club. DJ Chris F. Είμαστε έτοιμοι. Γάματα όλα, να ξέρεις. Για πάμε λίγο, πάμε. Welcome to the world of the music instructor. Θα γίνει χαμός. Κώστας Πούλιος. Έλα ρε Κώστα, πού είσαι ρε? Τι κάνετε, όλα καλά? Όλα καλά, τελευταία φοιτητική εδώ χαμός. Εννοείται δεν λείπεις εσύ. Πώς περνάμε, τι κάνεις? Όλα καλά, έχω και γενέθλια και είναι τέλεια όλα. Έχεις γενέθλια? Ναι. Χρόνια
πολλά. Συγκλονιστική είδηση, ούτε εγώ το ήξερα. Μεγαλώσαμε. Πόσα? 23. Εύχομαι υγεία, τύχη και αγάπη, φίλε μου. Όλα καλά, μια χαρά. Και να περνάς πάντα τόσο τέλεια με τους φίλους σου. Να είσαι καλά, ευχαριστώ πολύ. Πάμε, πάμε. Μίλα μου, σε παρακαλώ. Πες μου δυο λόγια. Πες με εσύ δυο λόγια. Ούτε εσύ. Έλα, γύρνα στην κάμερα, γύρνα στην κάμερα. Έχουμε μαζί μας τη φίλη μας την Μαρία. Γεια σου Μαρία, εγώ είμαι ο Κώστας. Μαρία, νιώθω συγκινημένος γιατί η υπόλοιπη παρέα δεν θέλει να μιλήσει. Δεν ξέρω. Τρέπονται. Πώς περνάτε? Τέλεια, τέλεια. Θα φύγεις για Πάσχα τώρα, διακοπές κτλ. Ναι, ναι. Οικογενειακές καταστάσεις, αρνάκια, κατσικάκια κτλ. Έτσι, έτσι, πάντα, πάντα. Μη φάτε πολύ όμως γιατί υπάρχει πρόβλημα μετά το Πάσχα. Ναι. Έρχεται καλοκαίρι. Βίαιτα, βίαιτα. Εύχομαι να περάσει πάρα πολύ όμορφα. Ο λόγος σου ήταν λακωνικός, αλλά πολύ περιεκτικός. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τα θερμά σου λόγια Και εμείς ευχαριστούμε. και να περάσει πάρα πολύ ωραία με όλες τις φίλες σου. Και έχουμε μαζί μας έναν φίλο που για ευνόητους λόγους δεν θέλει να φανούν τα προσωπικά του στοιχεία. Μάλλον καταζητείται. Ανώνυμε, πώς περνάς? Τέλεια. Για Πάσχα, πού θα πάμε? Είδεσα. Έδεσα εκεί πέρα τα χωριά, φαντάζομαι, κατσίκια, σούβλες, κοκορέτσια. Χαμό. Και πριν πήγες έδεσα, είπες να το ευχαριστηθείς λίγο, έτσι. Εννοείται. Για όσοι καταλάβατε, είναι ο φίλος μας ο Χριστόδουλος. Χριστόδουλε, να έχεις ένα όμορφο Πάσχα και να περάσετε πάρα πολύ ωραία. Επίσης. Μαζί μας ο Γιώργος, η παρέα του Πιστόλα, ο οποίος γελάει σαν χάχας από πίσω. Αλλά δεν πειράζει, φίλε μου. Εσύ θα πάρεις τη δημοσιότητα, για σένα θα μιλάνε όλοι και όλες. Έτσι. Πώς περνάμε εδώ στο Y Club. Πολύ καλά, εδώ, μόνο Y Club. Y Club και τα σχετικά. Έτσι ακριβώς. Y Club. Πάσχα, Πάσχα Θεσσαλονίκη. κατσικάκια, αρνάκια κτλ. Έτσι, τέτοια φάση. Ναι. Εύχομαι να περάσει πάρα πολύ όμορφα και καλές γιορτές να έχεις. Επίσης, Πες στο Πιστόλα ότι γαμιέται. θα το πω. Ευχαριστώ, να αυτός εκείνη. Μπαμ. Λοιπόν, έχουμε μαζί μας την φίλη μας την Ελένη Βαρνά. Ελένη. Γεια σου Ελένη. Γεια σου. Πώς περνάς? Πάρα πολύ ωραία. Είσαι με τη φίλη σου μαζί εδώ πέρα, πήρε το ποτάκι σας. Ειρήνη, γεια σου Ειρήνη. Τι κάνεις? Καλά, εσύ. Καλά είμαι κι εγώ. Πες μας λίγο σε παρακαλώ, Πάσχα και τα λοιπά, διακοπές, θα πάμε πουθενά? Θα πάω στους δικούς μου στη Θεσσαλονίκη. Καθόλου κατσικάκια, κοντοσούβια, κοκορέτσια, τέτοια πράγματα? Δεν μ' αρέσει αυτό, θα πάω να διασκεδάσω. Κανονικά, μετά την κουβέντα που είπες ότι δεν σ' αρέσουν τα κοντοσούβια και αυτά, έπρεπε να το κόψω. Αλλά δεν πειράζει, το συνεχίσω. Y Club. Είσαι και τα σχετικά, μπήκε στο νόημα. Να περάσει πάρα πολύ όμορφα, καλές γιορτές. Επίσης, ευχαριστώ πολύ. Έψαξα πάρα πολύ για να σε βρω στο μαγαζί. Λέω φοιτητική Y Club χωρίς Χριστίνα Καλογιαννίδου δεν γίνεται. Πώς περνάμε? Τέλεια. Πότε φεύγεις για διακοπές? Πότε φεύγεις για διακοπές? Παρασκευή. Χωριό, κοκορέτσια, αρνάκια και τέτοια. Να περάσεις πάρα πολύ όμορφα. Και όταν θα έρθεις να έρθεις ανανεωμένη γιατί ετοιμαζόμαστε για καλοκαίρι, να ξέρεις. Σίγουρα. Φιλάκια πολλά. Κάπου εδώ φτάνουμε στο τέλος του Y Club TV επεισόδου 6. Ο Κώστας εγώ στην παρουσίαση, Κώστας Χαρίτης, Αντριάννα Χρυσοφίλιππης από την κάμερα και Μάνος Στεφανόπουλος στο μοντάζ. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν συντονισμένοι και είδατε αυτό το επεισόδιο. Φεύγουμε για Πάσχα, να περάσετε πάρα πολύ όμορφο. Καλές γιορτές, καλές διακοπές σε όλους. Φιλάκια πολλά, τα λέμε μετά το Πάσχα.